Αδερφέ, τρως cornflakes? Όχι. Τι να πάρω, εγώ που τρώω, ποια να πάρω? Γιατί τρως cornflakes? Μη ρωτάς πολλά. Γιατί καμάνε. Όταν έτρωγα, θυμάμαι μου άρεσαν τα τσίρις, ρε φίλε. Βασικά, όχι, ρε μαλάκα, ψέματα λέω. Πολλά μου άρεσαν. Και τα Nesquik μου άρεσαν. Και τα Coco Pops. Και ξέρεις τι άλλα μου άρεσαν? Μου άρεσαν αυτά με τη ζάχαρη όμως, όχι τα σκέτα. Που ήταν με έναν. Φίλε, αυτά ήταν τα αγαπημένα μου. Που είχε ένα τίγρη, ρε φίλε. Ένα μπλε κουτί με ένα τίγρη απ' έξω. Μαλάκα, να σου πω κάτι, κατάλαβα ποιο λες. Kellogg's τα Frosties, τα συχαίνομαι μαλάκα. Με ζάχαρη όμως. Τι, έβαζες ζάχαρη, βάζεις στο γάλα. Αυτά Ναι. φαινόταν πάνω η κόκκι ζάχαρη που είχε, ρε φίλε. Φαινότανε. Τέλειο. Και έβαζα κι εγώ και έξτρα ζάχαρη. Ό,τι καλύτερο μαλάκα. Γι' αυτό ήσουν φούσκας μαλάκα. Το ξέρω, αλλά δεν έχει σημασία. Ήταν γαμάτα. Γαμάνε αυτά με τον τίγρη. Ρε φύγε ρε μαλάκα από εδώ ρε μπρο. Άσε μας ρε μαλάκα Τζόρτζι, γάμαν τα Frosties, τα χειρότερα δημητριακά του κόσμου. Ήταν φρόστης, έτσι λεγότανε. Έτσι λέγονταν. Δες λίγο και πες μου αν λέμε τα ίδια. Ναι, μπρο, αυτά, μπρο. Ήταν insane. Το καλύτερο δημητριακό είναι αυτά με το λύκο που είναι σαν μπισκοτάκια μικρά. Με το λύκο. Ναι, που είναι σαν μικρά cookies. Ό,τι καλύτερο. Όποιος διαφωνεί, να πάει να ανοιχθεί.